ημέρα χαρμόσυνος και ευφροσύνης ανάπλεως, πεφανέρωτε σήμερον. Εξοχότατε Κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας, μακαριότατε Αρχιεπίσκοπε Αθηνών και πάσης Ελλάδος. Ως ημέρα χαράς και θριάμβου καταγράφεται η σημερινή ημέρα. Χαράς και θριάμβου, όχι ενός θρησκευτικού δόγματος σε βάρος ενός άλλου, ούτε μιας κοσμοθεωρίας σε βάρος μιας άλλης. Σήμερα αυτό που τιμάται είναι ο ίδιος ο άνθρωπος στην ολότητά του. Ο άνθρωπος ως ψυχή και ως σώμα, ως κάτι το άειλο αλλά και κάτι το υλικό, ως κάτι αόρατο αλλά και ως κάτι ορατό. Σήμερα ο άνθρωπος, τον οποίον τόσο βάναυσα ο υλικός πολιτισμός υποβίβασε σε απρόσωπη οντότητα και τον μετέβαλε σε ύπαρξη χωρίς όνομα, χωρίς αξία και χωρίς σημασία, αποκαθίσταται. Σήμερα η Ορθοδοξία αποκαλύπτεται ως η κατεξοχήν ανθρωπιστική διδασκαλία, η οποία υπερασπίζεται τον άνθρωπο ως ενότητα σώματος και ψυχής. Καμιά κοσμοθεωρία, κανένα σύστημα και κανένα φιλοσοφικό ή πολιτικό δόγμα δεν τίμησαν τον ανθρώπινο σώμα και την ύλη όσο τα τιμά σήμερα, αλλά και διαχρονικά η Ορθόδοξη πίστη μας. Καθήν στιγμή οι οικονομάχοι απαγόρευαν την απεικόνιση του Χριστού ως δήθεν υποτιμητική για τη θεότητά του, αποδομούσαν κατ' ουσίαν το θεμελιωδέστερο στοιχείο του σχεδίου της Θείας Οικονομίας, την ενσαρκή φανέρωση του Υιού και Λόγου του Θεού. Έτσι, οι θελημένα ή αθέλητα επεχείρησαν να επιβάλλουν έναν τύπο πνευματικής ζωής που απεχθάνεται το σώμα και θεωρεί την υλικότητα παντελώς ξένη προς το πνεύμα. Συνεπώς, την κατέστησαν ανάξια να δεχθεί την αγάπη του Θεού και μοιραία, παντελώς ανίκανη να μετάσχει στην ανακαίνιση και την αθανασία του ανθρώπου. Την αναστήλωση των εικόνων δεν επέβαλε το οικονομικό συμφέρον και η αμάθεια, όπως ορισμένοι υποστήριξαν, αλλά οι αγώνες και ο στοχασμός κορυφαίων πνευματικών αναστημάτων της εποχής, όπως του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού, ο οποίος έκανε σαφή την διάκριση μεταξύ της ύλης που απεικονίζει τον κτίστη και του κτίστη που απεικονίζεται και προς τον οποίον μεταβαίνει ο σεβασμός και η τιμή. Ο θεολογικός στοχασμός αυτού του μεγίστου πατρός της Εκκλησίας μας, όπως και όλων των πατέρων της 7ης Οικουμενικής Συνόδου, που απεφάνθη οριστικά υπέρ των εικόνων, απεκάλυψε στην πληρότητά του το σχέδιο του ενανθρωπίσαντος Υιού και Λόγου του Θεού. Εκείνος, με την ενσάρκωσή του, ήρθε για να σώσει τον άνθρωπο και τον κόσμο, ενώνοντας το κτιστό με το άκτιστο, τον ουρανό με τη γη, το πνευματικό με το υλικό, υπερβαίνοντας έτσι κάθε μορφής διαίρεση και διχασμό σε ύλη και πνεύμα, σώμα και ψυχή, ιστορικότητα και αιωνιότητα, καθώς και την διάχυτη στους θρησκευτικούς κύκλους υποτίμηση του υλικού στοιχείου. Με την ενανθρώπισή του, ο Υιός και Λόγος του Θεού ανέλαβε πλήρως την ανθρώπινη φύση και ιστορία. Έγινε ο ίδιος ιστορία, προκειμένου εμείς να θεωθούμε, να γίνουμε δηλαδή θεοί κατά χάρη. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν που οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας μας δίδαξαν τον σεβασμό και την κατάφαση προς την ύλη που έγινε πρόξενος της σωτηρίας μας. Όπως σημειώνει χαρακτηριστικά και πάλι ο Δαμασκηνός, ο θεολόγος της τιμής των εικόνων: «Δεν προσκυνώ την ύλη, προσκυνώ όμως τον δημιουργό της ύλης, αυτόν που έγινε ύλη για μένα και καταδέχτηκε να κατοικήσει μέσα στην ύλη
και πραγματοποίησε τη σωτηρία μου μέσω της ύλης και δεν θα πάψω να σέβομαι την ύλη με την οποία πραγματοποιήθηκε η σωτηρία μου. Ατενίζουμε λοιπόν τον Χριστό ως τέλειο Θεό και τέλειο άνθρωπο, ο οποίος, όπως λέγει και το τροπάριο της ημέρας, χαρά σε πλήρωσε τα πάντα, και την ψυχή και το σώμα μας, αλλά και την ύλη, καλώντας μας σε μια συνολική σωτηρία. Σήμερα αναμορφώνεται το αρχαίο κάλος και πραγματοποιείται εκ νέου η πλάση του ανθρώπου, όπως τότε που η γήινη φύση μας δέχθηκε τη Θεία Πνοή. Σήμερα ξαναγινόμαστε εικόνες Θεού και η ύπαρξή μας ξαναβρίσκει το μεγαλείο πριν από την πτώση της. Σήμερα γίνεται η περιφορά γύρω από τις εκκλησίες μας, κρατώντας στα χέρια μας τις ιερές εικόνες και τιμώντας την αναστήλωσή τους. Στην πραγματικότητα όμως διενεργούμε μια πολύ σημαντικότερη πράξη. Περιφερόμεθα εμείς οι ίδιοι ως ζωντανές εικόνες του θεϊκού μας πρωτοτύπου, του ίδιου του Δημιουργού μας. Σήμερα οι μορφές των Αγίων επί των εικόνων υπενθυμίζουν τις άπειρες δυνατότητές μας και τις αρχαίγονες προοπτικές μας.